Βοήθα και τιμόνι κατά εκεί. Βοήθα και εσύ μαζί. Σιγά σιγά. Στρίβει το τιμόνι σου. Βοήθα, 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 το ζορίζεις. Βοήθα. Τους ρόδες σου ρε. Μηχανικά, βοήθα. Να το αφήσω να σπινιάρουν. Σιγά σιγά να βοηθάς. Εργάτικες σπινιάρισμα. Εκεί τιμόνι όμως. Όσο γίνεται εκεί τιμόνι, όσο στρίβει. Βοήθα, βοήθα, εκεί τιμόνι, εκεί τιμόνι. Εκεί τιμόνι, εκεί τιμόνι, εκεί τιμόνι, εκεί τιμόνι. Άστο, δεν χρειάζεται τιμόνι. Λύση παιδί. Έλα στραβήξω και σε ένα βίντεο να μιλάς. Ξεκινάς απαλά, απαλά. Περίμενε ρε. Κράτα το τέμπο. Γεια μας Νίκο. Γαμάτι μόνο. Έλα Νίκο κατά εδώ. Εκεί. Να το κοιτάς να μαζεύει το ομοιόμορφα γιατί αλλιώς χαλάει. Πάνε, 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 πάνε. Άσου κόμμα, θα τον πω όποτε. Όπα, σταμάτησε. Κρέμασε τον Νίκο. Να εκεί πέρα κάπου έχει ένα γάντζο. Είδες γιατί σε είπα να μην πληθείς. Γιάζουσαν. Καήκανε και απόψε καήκανε. Άντε, σε έχω και τραγουδάκια, τραγουδά. Δεν ανοίγει το πιαστράκι. Δοκίμασε το κόκκινο να γαντζώσεις. Το κόκκινο γάντζωσε πάνω στο κίτρινο. Ποιο κίτρινο, άσπρινο τα. Α, έτσι. Μάσε Νίκο. Πάρτε χέρια σου. Είστε και δυο Νίκους. Μάσε, μάσε.